αρέσει. Κύριε Φέδωνα, εδώ με φωνάξατε για δουλειά. Καλά, όλο για δουλειά θα μιλάμε. Και τι να πούμε. Θα βγούμε απόψε το βράδυ μαζί. Μα σας είπα, δεν μπορώ. Έχω δεσμό με ένα παιδί και βγαίνουμε κάθε βράδυ μαζί. Κάθε βράδυ με το ίδιο παιδί θα βγαίνεις. Δεν μπορείς να κάνεις μια εξαίρεση για μένα. Δύσκολο. Αλλά θα προσπαθήσω. Τι να του πω. Να με προσλάβεις στην εταιρεία, τι να του πεις. Εγώ να μιλήσω στον κύριο Φέδωνα. Είσαι καλά. Πρώτα απ' όλα δεν τον ξέρω τον άνθρωπο. Τι δεν το ξέρεις, μωρέ. Θέλω να πω δεν του έχω άνεση. Ένα μήνα δουλεύω στην εταιρεία. Τι νομίζεις. Ένα καλημέρα λέμε και αυτό με το ζόρι. Ξέρεις, είναι μεγάλος άνθρωπος και πολύ τυπικός. Άμα του χαμογελάσεις λίγο του κολόγερου θα στην κάνει τη χάρη. Αχ, δεν ξέρεις, είναι πολύ μονόγνωτος. Άμα του κουνηθείς λιγάκι... Δημήτρη, τι θέλεις να πεις. Δεν είπαμε να του κάτσεις, ρε παιδί μου. Αλλά και εσύ μην του μιλάς τόσο επαγγελματικά. Πες του κανένα καλό λόγο, κάνε του κανένα κούνημα. Δεν περνάνε αυτά στον κύριο Φέδωνα. Είναι πολύ πουριτανός. Και έπειτα δεν μου πάνε και εμένα. Δεν είναι του τύπου μου. Ελάτε τώρα, κύριε Φέδωνα. Εγώ σας βλέπω σαν μπαμπά μου. Κι εγώ σαν κόρη μου σε βλέπω. Οι μπαμπάδες δεν παίρνουν την κόρη τους στα πόδια τους. Γιατί γελάς, γιατί. Δεν ξέρω, κάπως σου φαίνεται. Σ' αρέσει δηλαδή. Αρέσει, αλλά δεν ξέρω αν είναι και σωστό. Άμα σου αρέσει, τι θα σκέφτεσαι τα παρακάτω, μωρό μου. Πώς θα ξέρετε. Για πες μου, τι με ήθελες. Είναι ένας φίλος μου. Τι φίλος, σκέτος φίλος. Ναι, καλέ, όχι, φίλος. Και είναι άνεργος ο καημένος. Κύριε Φέδωνα, δεν ξέρω πώς να σας ευχαριστήσω. Αφού ξέρεις πώς να με ευχαριστήσεις. Όλο το πονηρό είναι το μυαλό σας. Είναι κακό που είμαι ερωτευμένος μαζί σου. Εσείς ερωτεύεστε μια γυναίκα την εβδομάδα. Με σένα είναι αλλιώς, Ευή. Είναι. Είναι. Και πώς το ξέρω εγώ. Τι θέλεις για να το πιστέψεις. Χρόνο. Πόσο χρόνο ακόμα. Αυτό θα το ορίσω εγώ. Εγώ πάντως τη χάρη που μου ζήτησες την έκανα. Το φίλο τον προσέλαβα, έτσι. Δεν ήταν και τίποτα σπουδαίο για σας. Για να κάνει γκάλο αυτό πήρατε το παιδί. Όχι για γενικό διευθυντή. Αμέσως, κύριε Φέδωνα, έρχομαι. Δεν μου λες, το mail σου δεν είναι 11-25. Όχι, έχει αλλάξει. 21-25. Ελάτε τώρα. Έχω ακούσει πολλές υποσχέσεις στη ζωή μου. Εγώ πως λέω αλήθεια, δεν το καταλαβαίνεις. Μα τι άλλο να κάνω, τι άλλο. Ελάτε, μην είστε μελοδραματικός. Μην μιλάς στον πληθυντικό. Δεν είμαστε επίσης ώρες. Βέβαια, τώρα εσύ έχεις το πάνω χέρι. Όχι ακόμα. Τι άλλο θέλεις, τι θέλεις. Δεν γίνεται αυτό που ζητάς. Εγώ είμαι με το Δημήτρη. Ωραία, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Έχω πρόβλημα εγώ. Κάνουμε... Τον αγαπάς. Θέλει να με παντρευτεί. Και σου λέγα κι εγώ το ίδιο. Θα γελούσα. Γιατί, δεν με δοκίμασες αρκετά, δεν πέρασε τόσο καιρός, γιατί. Είναι γελίο να κάνεις έτσι για ένα πείδημα. Λιβύη. Είχα πολλές γυναίκες στη ζωή μου. Μπορώ να έχω άλλες τόσες, το ξέρεις. Αλλά είμαι πια 50 χρονών. Και θα ήθελα έστω για μια φορά, έστω με μια γυναίκα, να ζήσω αυτό που λέμε μαζί. Αυτό που λέμε για πάντα. Ακόμη και αν είναι ψευδαίσθηση. Και είμαι εγώ αυτή η γυναίκα. Κουράστηκα πια, Βιβί, βάρθηκα. Βιβί, είσαι η τελευταία μου ευκαιρία. Μη κλαις, αγάπη μου. Μη κλαις. Σε παρακαλώ, μη κλαις. Δηλαδή, τι ακριβώς εννοείς, ρε Βιβί, θες να χωρίσουμε. Εντάξει. Άμα δεν καταλαβαίνεις τι σου λέω, καλύτερα να μην μιλάμε καθόλου. Τι να καταλάβω, συναρτησίες μου λες. Ρε Δημήτρη, δεν λέω να χωρίσουμε, αλλά να μην κοιμάσαι τόσο συχνά στο σπίτι μου, ας πούμε. Δεν θα κοιμάσαι σχεδόν ποτέ. Και τι σε πειράζει που έρχομαι σπίτι σου, τι σου κάνω, σαν αγγελούδι κοιμάμαι. Ούτε ροχαλής ούτε τίποτα. Είσαι γατζωμένος επάνω μου και αυτό με πνίγει. Όταν κοιμάμαι. Μην κάνεις ότι δεν καταλαβαίνεις. Εγώ ποτέ δεν μίλησα για χωρισμό. Απλώς θέλω για κάποιο χρόνο να αραιώσουμε λίγο για να μπορέσω να σκεφτώ τη ζωή μου, την καριέρα μου, τη σχέση μας, για να βρω τον εαυτό μου. Να βρεις τον εαυτό σου. Ναι, ας πούμε σήμερα. Θα βγω με την Κατερίνα, γιατί να έρθεις κι εσύ. Αλλιώς θα μιλήσουμε οι δυο μας μόνες μας.
Εντάξει, να βγεις με την Κατερίνα, δεν είπα εγώ όχι, αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί να αραιώσουμε. Όχι να αραιώσουμε. Απλώς θέλω λίγο χρόνο μόνη μου για να σκεφτώ. Ξέρεις, η ζωή κυλά τόσο γρήγορα. Γιατί κάνεις τώρα έτσι? Εγώ για μας το λέω. Γιατί δεν θέλω η αγάπη μας να φθαρεί μέσα στη συνήθεια. Τι να σου πω, ρε Βιβάκη, πώς νομίζεις? Λοιπόν, πρέπει να φύγουμε. Περιμένει η Κατερίνα. Φίλοι? Φίλοι. Άργησα. Καθόλου. Σε συγχαίρω. Αφού σου λέω δεν έγινε τίποτα. Αν όμως δεν έμπαινε ο άντρας της θα γινότανε. Έπεσε πάνω μου σαν το σύμβουνα αυτή η γυναίκα, βρε μωρό μου, ούτε που κατάλαβα τι συνέβη. Αλλά δεν φταίει κανένας άλλος. Εγώ ο βλάκας. Εγώ ο βλάκας φταίω που σ' αγαπάω. Αλλά αν θέλεις να ξέρεις, εμένα ο κύριος Φέδωνας έχει πέσει στα πόδια μου. Αυτό π' άκουσες. Στα πόδια μου έπεσε παρακαλώντας. Αλλά εγώ τον έφτισα γιατί σ' αγαπάω. Για να μου έρθεις με το μάτι μου βρισμένο. Αφού σου λέω ήταν κάτι σαν βιασμός, γιατί δεν με καταλαβαίνεις? Εσένα μας σε βιάζανε, δηλαδή θα σου ζήταγα και τα ρέστα. Δεν με κόβεις με τις αχλαμάρες σου. Και τι θες να γίνει τώρα, βρε μωρό μου? Εγώ στον έρωτα, Δημήτρη, είμαι απόλυτη. Έπρεπε να μου φερθείς όπως σου φέρομαι. Έκανες το λάθος, πάει, χωρίσαμε. Τι? Χωρίσαμε! Παιδονάκα μου, πέρασα από το ταξιδιωτικό γραφείο και πήρα προσπέκτη για το βαλί. Δεν... Δεν θα τα δεις? Όχι, κοίταξε, Β, δεν μπορούμε να πάμε. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να πάω. Γιατί? Αφού μου είχες πει ότι αυτό το μήνα θα έχεις μια εβδομάδα κενό. Ναι, δεν έχω. Γιατί? Γιατί έχω δουλειά. Τι δουλειά? Δεν σου δώσω λογαριασμό. Ναι. Φέδωνα. Φέδωνα, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Δεν μπορείς να κοιμηθείς? Να πάρεις κάποια. Γιατί? Γιατί, Φέδωνα, πες μου, τι έχω κάνει λάθος. Δώσ' μου τουλάχιστον μια εξήγηση. Πες μου γιατί χωρίσαμε. Μα τι είδους εξήγηση, δεν καταλαβαίνω, ειλικρινά. Ήθελες, έγινε. Τώρα μου λες τι παραστάσεις με όλα αυτά. Φέδωνα, εγώ αλλιώς το φαντάστηκα. Εσύ έχεις μεγάλη φαντασία. Λοιπόν, κοίταξε, επειδή έχω και μια δουλειά τώρα πρέπει να σε αφήσω, εντάξει. Και πώς, μην ξαναπάρεις τηλέφωνο εδώ. Μην παίρνεις τηλέφωνο σπίτι. Καληνύχτα. Η Βιβί ήτανε πάλι. Έχει γαμίσει, μωρέ. Ξινό μου το έχει βγάλει. Αρέσεις. Τι κάνεις, εσύ φεύγεις? Είναι σκληρό, αλλά πρέπει. Πότε θα κοιμηθείς εδώ? Μήπως ζητάς πολλά? Τι να σου κάνει ο ειδικός, άμα ο άνθρωπος είναι ξεκολιάρης? Δημήτρη, σε παρακαλώ, εγώ είμαι! Το ξέρω ότι είσαι μέσα, σε παρακαλώ, άνοιξέ μου! Τι είναι, Βιβί? Δημήτρη, ήταν λάθος μου, χωρίσαμε, σε παρακαλώ, θέλω να γυρίσεις πίσω. Δημήτρη, σε παρακαλώ! Πήγαινε τώρα σπίτι και τα λέμε αύριο. Όχι τώρα. Όχι, τώρα δεν γίνεται. Γιατί? Γιατί δεν γίνεται. Συγγνώμη. Να σου πω και κάτι άλλο. Ποτέ δεν είχα τίποτα με τον κύριο Φέδωνα. Ψέματα στο είπα για να σε κάνω να ζηλέψεις. Αγάπη μου. Μ' αγαπάς όπως αγαπώ εγώ? Τώρα με κάνεις και νιώθω τύψεις. Γιατί? Γιατί καθόμουν σαν μαλάκας και πίστευα ότι πήγες με τον κύριο Φέδωνα για τα λεφτά του. Δεν με ενδιαφέρουν τα χρήματα, δεν με ενδιαφέρουν διακοπές στο μπαλί. Τίποτα δεν μπορεί να μπει ανάμεσά μας. Γιατί εμείς αγαπιόμαστε αληθινά. Πληνίσμε ισόπο και καθαριστήσομαι. Πληνίσμε και υπερχιών αλευκανθήσομαι. Του Κυρίου η γη και το πλήρωμα αυτής, οι οικουμένοι και πάντες οι κατοικούντες εν αυτή. Γη και εις γην απελεύσει. Δόξασι ο Θεός η ελπίσιμον δόξασι. Ο και νεκρών και ζώντων την εξουσία έχων, ως αθάνατος βασιλεύς και αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου Αγίας αυτού Μητρός, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων ενδόξων προπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου και δικαίου φίλου αυτού Λαζάρου του Τετραημέρου και πάντων των Αγίων, την ψυχήν του εξημών μεταστάντος δούλου αυτού εν σκηνές δικαίων τάξε,
Εν κόλπης Αβραάμ αναπαύσε και με τα δικαίων συναριθμίσε, ημάς δε λέησε ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Αιωνία σου η μνήμη αξιομακάριστε και αείμνηστη αδελφέ ημών. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς.